Γεια σας. Η πολιτική αφύπνιση έχει έρθει εδώ και πολύ καιρό με το ίντερνετ και την εναλλακτική ενημέρωση. Η αντίδραση του συστήματος παραμένει η ίδια, το καρότο και το μαστίγιο, ερεθίζοντας τα κατώτερα των ενστίκτων μας. Σε όλο τον κόσμο, ενεργοί πολίτες διεκδικούν τα αυτονόητα. Κινήματα και διαμαρτυρίες ξεσπούν σε όλο τον κόσμο, σε όλη την Ευρώπη. Ελάχιστα από αυτά φτάνουν στα αυτιά μας, γιατί εξακολουθούν να υπάρχουν στεγανά στην ενημέρωση. Για παράδειγμα, το κίνημα Nuit debout από τη Γαλλία εξαπλώνεται σε όλη την Ευρώπη. Αλλά τα μέσα μαζικής εξαπάτησης δεν έχουν πει σχεδόν τίποτα γι' αυτό. Απέναντίας προβάλλουν την καταστολή. Το μαστίγιο. Για το τι είναι το καρότο, ακούστε μερικούς στίχους από τον Γιάννη Αγγελάκα. Είμαι φτηνός, πολύ φτηνός. Είμαι φτηνός για λίγα ψίχουλα, μπορώ να γίνω δούλος καθενός. Follow up. Στο επεισόδιο 5 μίλησα για το δημοψήφισμα στη Βρετανία και για τις υποψίες μου ότι μάλλον είναι αδιανό πουκάμισο. Δηλαδή, ό,τι και να ψηφίσουν οι Βρετανοί, οι κακοί της υπόθεσης θα το στρέψουν εναντίον τους. Αυτό βέβαια μένει να το δούμε στις 26 Ιουνίου και μετά. Σε καμία περίπτωση δεν είμαι κατά των δημοψηφισμάτων, αλλά τα δημοψηφίσματα θα πρέπει να έχουν περιεχόμενο, να είναι δεσμευτικά και θα πρέπει να έχει προηγηθεί διαβούλευση και καταγραφή των υπέρ και των κατά του όποιου αποτελέσματος. Στο επεισόδιο 4 μίλησα για τον αποπληθωρισμό στην Ευρωζώνη και το πώς η νομισματική πολιτική της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας προσπαθεί να τον αντιμετωπίσει. Έχουμε νεότερα. Ο αποπληθωρισμός παραμένει και έχουμε ενδείξεις ότι η Ευρωζώνη επιμένει στον κατακαιρματισμό της με τα ισχυρότερα κράτη να κάνουν τη δική τους νομισματική πολιτική. Στη Γερμανία μόνο κυκλοφορεί ένα νέο 5 ευρώ σε κέρμα. A collector's item and only legal tender in Germany, the coin features two metals and a translucent ring of blue plastic, making it difficult to counterfeit. Και σε όλη την Ευρωζώνη καταργούνται αυτά τα MOV, τα 500 ευρώ. Στο τρίτο επεισόδιο που αφορούσε την πολιτική καφρίλα του Ντόναλντ Τραμπ, η πολιτική καφρίλα επιμένει και θα επιμένει όπως γίνεται πάντα σε περιόδους που υπάρχει πολιτική άνοιξη και αφύπνιση. Όσο η παιδεία και η ενημέρωση καταπιέζονται, τόσο θα υπάρχει περιθώριο σε χιτλερίσκους να αναδύονται με τη βοήθεια της υπερεθνικής φασιστοκρατίας των αγορών. Όμως έχει φτάσει η εποχή που τα παλιά κόλπα δεν πιάνουν ή για την ακρίβεια δεν πείθουν. Και όσον αφορά τις εκλογές και πώς πραγματοποιούνται, είπα την άποψή μου στο δεύτερο επεισόδιο. Δεν είμαι κατά της δημοκρατίας εννοείται, είμαι κατά της νοθείας. Αν ακόμα πιστεύετε ότι στην Ελλάδα γίνονται δίκαιες εκλογές, δείτε το δεύτερο επεισόδιο και τις ενδείξεις που παραθέτω, μελετήστε και βγάλτε τα δικά σας συμπεράσματα. Στο πρώτο επεισόδιο μίλησα για τη δική μου πορεία και τα όπλα των ενεργών πολιτών, την ενεργή συμμετοχή τους στα κοινά, την πολιτική ανυπακοή όπου χρειάζεται. Αυτά όμως δεν είναι αρκετά, παραμένουμε μονάδες, ενεργές μονάδες. Θα πρέπει να γίνουμε συλλογικότητα. Αυτό είναι το καινούριο στίχημα. Οι ενεργοί πολίτες να δημιουργήσουν ένα σώμα το οποίο θα έχει ένα κοινό στόχο και αφού τον επιτύχει θα προχωρήσει στον επόμενο. Où nous avons senti la grande déception après le déroulement de notre mouvement qui nous avait fait perdre tout espoir. Votre mouvement Nuit debout a relevé notre morale. Nous avons décidé d'imiter votre exemple, d'imiter, c'est l'émotion, d'imiter votre exemple,
avec notre version de Nuit debout, que nous avons appelé #APKETA, qui signifie « ça suffit ». À la victoire, nos frères et sœurs, tous ensemble, nous renverserons la dictature des marchés, des banques, des multinationales. C'était Costas, aujourd'hui, de Grèce. Beg you, can I follow? Oh, I ask you, why not always be the ocean where unravel, be my only. River running high, run deep, run wide. Oh, I follow you, deep sea, baby. I follow you, I follow you, dark room, honey. I follow you, here's a message. I'm the runner, he's the rebel. I'm the doctor waiting for you. You my river running high.